πέραν θα σας πω, κι αν είναι ορισμός σας, Χριστού τη Θεία Γέννηση, να πω στα αρχοντικών σας. Χριστός γεννιέται σήμερον στις Βιθλεέμ την πόλη, οι ουρανοί αγάνονται μαζί κι η φύσης όλη. Αγγέλοι στον ουρανόν ψάλλουν το εν υψίστης και κάτω φανερώνεται εις τους βοσκούς ο κτίστης. Που την Περσίαν έρχονται τρεις μάγοι με τα δώρα κι έναν αστέρι λανερό τους οδηγά στην χώρα. Το Πάσχα που να τρώετε εις το αρχοντικό σας, δώστε και κανένου φτωχού από το φαγητό σας. Χρόνια πολλά να ζήσετε, να είστε ευτυχισμένοι και το κορμί και στην ψυχή να είσαστε πλουμισμένοι, και στο κορμί και στην ψυχή να είσαστε πλουμισμένοι.